Γεωργία Δελιγιάννη Αναστασιάδη. Το γεφύρι του ουρανού. Να ήμουνα ψηλός, να ήμουνα και μάγος, έλεγε ο γιανιός κατά μόναχος στου ποταμού την άκρια. Θενάστηνα γεφύρι να δέσω τον ουρανό με τη γης. Να περπατάω απάνω, να φτάσω τ' άστρα. Να γεμίζω φως στις κούφτες μου και να το κατεβάζω. Να το ρίχνω στ' άσπρα μαλλιά της μάνας μου να λάμπουνε σαν ασήμι. Εκεί που το έλεγε, να και βγαίνει από το ποτάμι μια νεράιδα. Φόραγε πράσινο φουστάνι, διάφανο και τα πόδια, τα χέρια και η θωριά της μοιάζανε με κρίνα. Του γιανιού του κόπηκε η μηλιά από το φόβο. Το είχε δει ακουστά πως οι ξωθιές παίρνουνε τη μηλιά των ανθρώπων. Μα η νεράιδα του γέλασε και του είπε «Γεφύρι θες γιανιό, να δένει τον ουρανό με τη γης. Μονάχος το φτιάχνεις, μονάχος το χαλάς». Ο γιανιός τα χάσε. Έκανε να ρωτήσει την νεράιδα, μα αυτή είχε κιόλας χαθεί μπροστά στη ρίζα της βελανιδιάς που άπλωνε τον ίσκιο της στο ποτάμι. Ο γιανιός το κοίταξε και όπως τρεμόπαιζε το φως απάνω στα ισκιωμένα νερά, αφήνοντας που και που άσπρες βούλες, του φάνηκε πως έβλεπε πλήθος μικρές, μικρούτσικες νεράιδες που σαλεύανε τα κρυνένια τους χέρια και τραγουδούσαν η μασημένια φωνή. «Μονάχος σου το φτιάχνεις, μονάχος το χαλάς». «Πώς γίνεται», είπε φωναχτά ο γιανιός για να σιγουρευτεί πως δεν έχασε τη μηλιά του. Μα εκείνη την ώρα έχασε την όρεξή του. Δεν ήθελε να φάει, δεν ήθελε να πιει. Μονάχα το γεφύρι είχε στο νου του. Πήγαινε πρωί και βράδυ στο ποτάμι και φώναζε στις νεράιδες. «Πώς γίνεται, πώς γίνεται μονάχος να το φτιάχνω, μονάχος να το χαλώ το γεφύρι». Και ακούγε το ποτάμι που κυλούσε τραγουδιστά τα νερά του και τα δέντρα που σιούσανε τα φύλλα τους. Και έτσι πάλι τ' άκουγε να το αποκρίνονται. «Μονάχος σου το φτιάνεις, μονάχος το χαλάς». Η μάνα του τον έβλεπε που δεν είχε κέφι, μήτε για παιγνίδι, μήτε για φαΐ, μήτε για γέλιο και του λέγε «Τι έχεις γιανιό μου και δεν τρως, τι έχεις και δεν γελάς και δεν παίζεις όπως πρώτα». «Τίποτα μάνα, θέλω μονάχα να στήσω γεφύρι, να δέσω τον ουρανό με τη γης, να ανέβω στ' άστρα και να γεμίσω τις χούφτες μου φως, να σημώσω τα μαλλιά σου». «Σε καλό σου παιδί μου», είπε η μάνα του και τον αγκάλιασε να τον φιλήσει. «Αυτά οι άνθρωποι δεν μπορούν να τα κάνουν. Κοίτα μονάχα μη χάσεις κανένα γύρι στη βοσκή». «Μην έχεις φόβο για μένα μάνα, μήτε για τα γύρια. Μα αν δεν φτιάσω το γεφύρι δεν θα βρω ποτέ μου ησυχία». Κι όλο κυτρίνιζε από την αφαγιά και την πίκρα να συλλογείται τα λόγια της νεράιδας. Μια μέρα εκεί που έπαιζε τη φλογέρα στο βουνό βλέπει μπροστά του μια γριούλα. «Ώρα καλή παιδί μου, καλώσε την κυρούλα. Κάτσε να αρμέξω τη γίδα να σου δώσω γάλα». Σαν ήπια το γάλα η γριά είπε «Έχε την ευχή μου και ό,τι λαχταράς να γίνει». «Μα πώς να γίνει αυτό που λαχταρώ», είπε ο γιανιός. «Η μάνα μου λέει πως οι άνθρωποι δεν μπορούν να κάνουν τέτοια πράγματα». Και της είπε για το γεφύρι. Η γριά γέλασε. «Άκουσε τα λόγια μου και δεν θα χάσεις», του είπε. «Το βράδυ σαν θα γυρίσεις στο σπίτι σου, να πας στη μάνα σου το πιο όμορφο αχλάδι που θα βρεις. Να τις γελάσεις γλυκά και να τη ρωτήσεις. Πώς θα πέρασες μάνα? Και σαν θα αρχίσει εκείνη να σου μιλά, να μην ξεκολλήσεις τα μάτια σου από τα δικά της». «Καλά κυρούλα», είπε ο γιανιός. «Έτσι θα κάνω». Βόσκησε τα γύρια του όλη μέρα και σαν πήρε τον κατήφορο για να κλείσει στο μαντρί, έψαχνε με τα μάτια τις αγριαχλαδιές. Μα όλα τα χλάδια που έβλεπε του φαίνονταν πράσινα, άγουρα και στιφά. Είδε και μια αχλαδιά ξεμοναχιασμένη, φορτωμένη φρούτα. Από πάνω της πετούσαν πουλιά. Κατεβαίνανε, τσιμπούσανε τα χλάδια και πάλι φεύγανε. «Μμμ», είπε ο γιανιός, «τούτη αχλαδιά θα έχει όριμα αχλάδια». Ανέβηκε στο δέντρο για να βρει το καλύτερο. Τα αγκάθια του τρυπούσανε πότε τα χέρια, πότε τα πόδια, μα ο γιανιός το σκοπό του. Δεν έβρισκε καλό αχλάδι γιατί τα είχαν όλα τσιμπημένα τα πουλιά. Δοκίμασε να φάει και τα βρήκε όριμα και νόστιμα. Μα πώς να πάει στη μάνα του χαλασμένο αχλάδι? Και που ψαχούλευε ανάμεσα σε κάτι η φύλλα, πήρε το μάτι του ένα αχλάδι γινωμένο, όμορφο και γερό. Άπλωσε να το κόψει, μα δεν μπορούσε. Το αχλάδι βαστούσε γερά.
«Για τη χαρά της μάνας μου θα σε κόψω», είπε ο γιανιός και τράβηξε δυνατά και με πείσμα το αχλάδι. Αυτό βγήκε μονομιάς, σαν να ήταν ακουμπισμένο σε μπαμπάκια. Και ο γιανιός άκουσε να βγαίνει από το δέντρο μια φωνή. «Χαλάλη αφού είναι για τη μάνα σου». Ο γιανιός παραξενεύθηκε πολύ. Πήρε ωστόσο το αχλάδι, το έβαλε στην τσέπη του και έτρεξε να μαζέψει τα γύρια που είχαν σκορπίσει. Σαν έκλεισε τα γύρια στο μαντρί, πήγε στη μάνα του και έκανε όπως του είπε η γριά. «Να έχεις την ευχή μου, παιδάκι μου», είπε η μάνα του και έσκυψε να φιλήσει το γιανιό. Και αυτός είδε στα μάτια της ένα φως όμορφο και δυνατό σαν τον ήλιο. Το φως πετάρισε μια στιγμή και χάθηκε. Ο γιανιός απόμεινε συλλογισμένος. Μα η καρδιά του ήταν πιο ήσυχη, πιο ξαλαφρωμένη και γέλασε της μάνας του. Αυτή που τον έβλεπε τόσες μέρες πικραμένο, χάρηκε και πάλι είδε ο γιανιός στα μάτια της το ίδιο φως. Την άλλη μέρα, εκεί που έβοσκε ο γιανιός στα γύρια, ξαναπέρασε η γριά. «Έκανες όπως σου είπα», τον ρώτησε. «Ναι, μα τι να κάνει και η μάνα μου, τα χλάδια. Εγώ θέλω να φτιάξω το γεφύρι, να της ασημώσω τα μαλλιά με το αστρινό φως». Τότε πήγαινε της απόψε ένα λαγό. «Καλά, θα της πάω», είπε ο γιανιός. Παιδεύτηκε, ώσπου έπιασε ένα λαγό και τον πήγε. Πάλι χαρήκε η μάνα του και πάλι πετάρισε στα μάτια της το φως. Του γιανιού του φάνηκε πως ετούτη τη φορά έμοιαζε σαν αχτίνα. Την τρίτη μέρα η γριά του είπε να πάει στη μάνα του ένα πουλί. Ο γιανιός κυνήγησε όλη τη μέρα. Κουράστηκε, ίδρωσε, μα πήγε στη μάνα του το πουλί γελαστός και χαρούμενος. Και η αχτίνα στα μάτια της του φάνηκε ακόμα πιο μεγάλη. Μα τι κακό ξαφνικά. Η αχτίνα σβήστηκε στα μάτια της μάνας, που σκοτεινιάσανε καθώς γύρισε και του είπε: «Γιανιό μου, την έβγαλες πια από το μυαλό σου την ιδέα να χτίσεις το γεφύρι?» Κάτι άστραψε με μιας μέσα στο μυαλό του γιανιού. Θυμήθηκε τα λόγια της Νεράιδας. «Μονάχος σου το φτιάνεις, μονάχος το χαλάς». «Τούτο εδώ είναι το γεφύρι», είπε μέσα του. Ρίχτηκε στην αγκαλιά της μάνας του και της είπε: «Το χτίσα, μάνα, το γεφύρι μου, το χτίσα». Η μάνα του σταυροκοπήθηκε και ο γιανιός έτρεξε στο ποτάμι. Το φεγγάρι γελούσε μέσα από τα φύλλα της βελανιδιάς. Οι ίσκοι γλιστρούσαν στα νερά που λάμπανε σαν να ήταν σπαρμένα με αμέτρητα χρυσά πετράδια. «Νεράιδα, καλή Νεράιδα», φώναξε ο γιανιός. «Δεν θα το ξαναχαλάσω πια το γεφύρι μου». Από το ποτάμι ακούστηκε ένα γλυκό μουρμούρισμα, σαν να γελούσανε χίλιες νεράιδες μαζί. Σήκωσε ο γιανιός τα μάτια στον ουρανό και είδε να ζυγιάζεται ψηλά σε ένα χρυσό γεφύρι η μάνα του. Τα μαλλιά της ήταν σαν ασήμι, τα μάτια της λάμπανε σαν όλα τα αστέρια και το φως τους τύλιγε το γιανιό και του έφερνε τόση χαρά, μα τόση χαρά. Γεωργία Δελιγιάννη, Αναστασιάδη. Το γεφύρι του ουρανού.